Έκανα χθες μία πολύ καλή συζήτηση με το φίλο μου, τον ψυχίατρο, τον γνωστό, τον κύριο Χλεάνθη Γρίβα, ο οποίος ασχολείται εδώ και πολλά χρόνια, κάνει έρευνα για τα εμβόλια και γενικά για τις φαρμακευτικές. Θέλω να ακούσετε τι μου είπε αυτός ο πασίγνωστος γιατρός, ο Χλεάνθης Γρίβας, που είναι και πολιτικοποιημένος. Πείτε μου πώς βλέπετε τα πράγματα να εξελίσσονται. Πείτε μου τι μαθαίνετε εσείς που τα ψάχνετε καλά αυτά, τα ιατρικά, της φαρμακοβιομηχανίας θα έλεγα. Βλέπω και έναν ανταγωνισμό, κύριε Γρίβα, μεταξύ των φαρμακοβιομηχανιών. Βεβαίως, εδώ έχουν αποδειχθεί στο κυνήγι του Άγιου Δισκοπότηρου. Δεν το αφήσουμε έτσι. Αυτή τη στιγμή έχουν ανακοινώσει εμβόλια δύο εταιρείες, δηλαδή δύο δίπολα, η Pfizer και η BioNTech η γερμανική, η Pfizer αμερικανική, και εν συνεχεία η Moderna, η οποία, να υπενθυμίσω ότι πρόκειται για την αγαπημένη εταιρεία των Gates και Fauci, η οποία ιδρύθηκε το 2012 και έκτοτε δεν έχει στο ενεργητικό της καμία απολύτως παραγωγή. Είναι η πρώτη φορά που εισβάλλει στο προσκήνιο με ένα εμβόλιο Frankenstein, δηλαδή με ένα εμβόλιο το οποίο εμπεριέχει γενετικό υλικό. Από αυτή την άποψη τώρα... Η Moderna ανήκει στο Gates, κύριε Γρίβα, η Moderna ανήκει στο Gates, η οποία συναγωνίζεται στην παραγωγή, έτσι λέει τουλάχιστον, την Pfizer. Εγώ θέλω να ρωτήσω εσάς, πόσο ασφαλή είναι αυτά τα εμβόλια? Απολύτως ασφαλή. Θα ήθελα να σας θυμίσω μερικά πράγματα. Δεν υπάρχει περίπτωση να κατασκευαστούν εμβόλια με γενετικό υλικό, δηλαδή DNA ή RNA. Καμία απολύτως περίπτωση. Θα κατασκευαστούν εμβόλια Frankenstein με γενετικό υλικό, τα οποία από αφορμή το fast track της παραγωγής τους, το γρήγορο δηλαδή, έχουν σπάσει όλα τα ρεκόρ. Να σας θυμίσω ότι όλα τα συμβατικά εμβόλια που ξέρουμε περιέχουν μικροοργανισμούς, κυρίως ιούς, που είναι είτε αποδυναμωμένοι είτε απονεκρωμένοι. Χορηγούνται για να προκαλέσουν μια αντίδραση στο αντιγόνο, δηλαδή στον μικροοργανισμό που περιέχουν, και απαιτούν για την παραγωγή τους περίπου 8 με 10 χρόνια. Αντίθετα, αυτά τα fast track εμβόλια Frankenstein που κατασκευάζονται με γενετικό υλικό δεν περιέχουν ιούς, περιέχουν συνθετικό, θραύσματα μάλιστα συνθετικού γενετικού υλικού και κυρίως αγγελιοφόρου RNA. Εδώ για τους ακροατές σας να πω μόνο ότι ο κώδικας της ζωής, δηλαδή το βασικό υλικό πάνω στο οποίο χτίζεται ο κάθε ζωντανός οργανισμός, είναι ο γενετικός κώδικας, ο οποίος αποτελείται από RNA και DNA. Το DNA είναι η βάση που αποθηκεύει τα στοιχεία και που δίνει τις εντολές στη συνέχεια ανάλογα με τις ανάγκες, με βάση τις οδηγίες που δίνει μέσω του RNA, γι' αυτό λέγεται και αγγελιοφόρο RNA, να συντεθούν οι κατάλληλες πρωτεΐνες. Οι οποίες πρωτεΐνες, όπως ξέρουμε, ένας πολύ συγκεκριμένος ορισμός, η ζωή είναι ένας τρόπος ύπαρξης των πρωτεϊνών. Μέχρι τώρα λοιπόν έχουμε το άγιο, μυστικό και κατά τη γνώμη μου που έπρεπε να παραμείνει άβατο πυρήνα της ζωής, τον οποίο δεν έπρεπε να αφήσουμε κανέναν να βυσοδομήσει επάνω του, και μάλιστα πολύ περισσότερο για κέρδος. Λοιπόν, και αυτό που θα συμβεί είναι ότι ακόμη και αν κάποιος είναι επίλιος θεός, που τέτοιοι δεν υπάρχουν, είναι αδύνατο να ξέρει τι πληροφορίες θα μεταδίδει αυτό το συνθετικό σύμφυρμα τραυμάτων γενετικού υλικού από το DNA προς τις πρωτεΐνες και αντιστρόφως από τις πρωτεΐνες προς το DNA. Δηλαδή, με άλλα λόγια, ουσιαστικά μας βάζουν στην κόλαση των γενετικά τροποποιημένων υπάρξεων. Δεν θα είμαστε πια άνθρωποι. Κατά το πρότυπο, αυτή ήταν και η μεγάλη φυσικά πειραματική αρένα των γενετικά τροποποιημένων τροφίμων. Δεν είναι καθόλου καλά τα ευχάριστα τα πράγματα.
το μόνο που μπορεί να σώσει σε αυτή την περίπτωση είναι να ξανατιμηθούμε τις βασικές μας αρχές, δηλαδή ηθικές και πολιτικές που καθόρισαν την ύπαρξή μας μέχρι σήμερα, και να υπερασπιστούμε το δικαίωμα που καθιερώθηκε με τίμημα 65 εκατομμύρια νεκρούς μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το δικαίωμα στην ενήμερη συγκατάθεση για οποιαδήποτε ιατρική πράξη επιβληθεί στο κορμί μας. Χωρίς αυτή δεν υπάρχει δυνατότητα να επιβληθεί μια τέτοια πράξη. Είναι μία από τις θεμελιώδεις κατακτήσεις που προέκυψαν από την δίκη των εγκληματιών γιατρών στην Νιρεμβέργη. Όπως ξέρετε, μετά την μεγάλη μητέρα όλων των δικών στην Νιρεμβέργη, στο περιθώριο στην ίδια πόλη γίνανε 12 ειδικές δίκες επαγγελματιών. Μία από αυτές αφορούσε τους ναζί γιατρούς που κατηγορούνταν για εγκλήματα σε βάρος της ανθρωπότητας, απέσιες φίγουρες. Προϊόν αυτής της καταπληκτικής δίκης, στην οποία δυστυχώς δεν δόθηκε ποτέ σημασία από πλευράς συντεχνίας ιατρικής, προϊόν αυτής ήταν οι βασικές αρχές, οι 10 αρχές της Νιρεμβέργης και ο κώδικας της Νιρεμβέργης. Η πρώτη θεμελιώδης αρχή αφορά την απαγόρευση της παρέμβασης ιατρικής οποιασδήποτε μορφής σε μια ανθρώπινη ύπαρξη χωρίς τη σύμφωνη ενημερωμένη συνένεσή του. Αυτά λοιπόν πρέπει να το περασπιστούμε. Να σας ενημερώσω τώρα, δεν ξέρω αν το έχετε πληροφορηθεί, ότι η Γαλλία πριν από... η Δανία, η δανική κυβέρνηση πριν από περίπου 8 μέρες είχε καταθέσει στη Βουλή ένα νομοσχέδιο με το οποίο καθιστούσε υποχρεωτικό τον εμβολιασμό με ένα άγνωστο και μη ελεγχθέν ακόμη εμβόλιο. Κανείς δεν ξέρει. Είναι αντικειμενικά αδύνατο, ακόμη και αν διαθέτει ικανότητες ή ιδιότητες επίγειου Θεού, να ξέρει ποιες θα είναι, όχι οι άμεσες, αυτές μπορεί να φανούν γρήγορα, αλλά κυρίως οι μεσοπρόθεσμες και οι μακροπρόθεσμες παρενέργειες. Ό,τι και να κάνουν λοιπόν, δεν μπορούν να επιβεβαιώσουν την οποιαδήποτε στοιχειώδη ασφάλεια των εμβολίων Frankenstein. Και φυσικά, επειδή ξέρουν ότι οι παρενέργειες θα είναι καταστροφικές, έχουν φροντίσει να επεκτείνουν την ασυλία για την πρόκληση βλαβών από τα εμβόλια τους, την οποία είχαν αποσπάσει από τον Ρίγκαν το 1986, και με βάση τον νόμο που πέτυχαν δημιουργήθηκε το περίφημο Δικαστήριο των Εμβολίων στις ΗΠΑ για την καταβολή αποζημίωσης στα παιδιά τα οποία υφίστανται βλάβες από τα εμβόλια, το περίφημο Δικαστήριο των Εμβολίων, το οποίο μέχρι σήμερα έχει καταβάλει αποζημιώσεις για τις βλάβες που προκαλούν τα προϊόντα των φαρμακευτικών εταιριών, τα εμβόλια δηλαδή, πάνω από $5 δισεκατομμύρια. Βέβαια αυτό αφήνει διάφορες εταιρείες για τα πληρώνουν ίδιες. Γιατί με βάση τον νόμο του 86 έχουν διασφαλίσει πλήρη νομική ασυλία, αστική και ποινική. Τα πληρώνει βεβαίως ο Αμερικανός φορολογούμενος. Απλά είναι τα πράγματα. Το ίδιο θα γίνει και τώρα. Φρόντισαν να επεκτείνουν την ασυλία που είχαν πετύχει το 1986 και για όλα τα προϊόντα που αφορούν εμβόλια για την αντιμετώπιση της COVID. Πείτε μου κάτι. Λοιπόν, ναι, συνεχίστε, ολοκληρώστε, θέλω άλλο ένα ερώτημα να θέσω. Να σας πω. Στη Δανία λοιπόν, μετά από 8 ημέρες συνεχών διαδηλώσεων, οι πολίτες πέτυχαν να εξαναγκάσουν σήμερα, τώρα δεν μπορώ να σας το στείλω αμέσως, να εξαναγκάσουν την κυβέρνηση να αποσύρει αυτό το επέσχυντο νόμο. Αυτός ο επέσχυντος νόμος βέβαια έχει θεσπιστεί και στην Ελλάδα. Ισχύει δηλαδή από τον Απρίλιο, όταν δεν υπήρχε καν υποψία εμβολίου στον ορίζοντα. Ναι, θέλει ο κύριος Μητσοτάκης να μας εμβολιάσει όλους. Οπωσδήποτε, ναι. Και μάλιστα χωρίς τη συνένεσή μας. Ναι, αυτό είναι το σημαντικό εδώ. Για μένα πρόκειται για μια εκδήλωση φασισμού. Δεν με ενδιαφέρει τώρα εάν τηρεί το πολιτιακό σύστημα τα εξωτερικά στοιχεία της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας. Εγώ αισθάνομαι ότι δεν ζω πια σε κοινοβουλευτική δημοκρατία. Ζω σε ένα καθεστώς ολοκληρωτικού χαρακτήρα,
το οποίο παραβιάζει θεμελιώδη δικαιώματά μου, τα οποία έχουν ενσωματωθεί στο διεθνές δίκαιο. Είναι κάτι το φοβερό αυτό. Λοιπόν, αυτοί οι Δανείοι τα καταφέρανε. Με 8 μέρες κινητοποιήσεων εξανάγκησαν την κυβέρνηση να ανακαλέσει τον νόμο. Εμείς δεν ξέρω πώς τα καταφέρουμε. Αλλά σε κάθε περίπτωση θέλω να εκφράσω την βαθύτατη λύπη μου για αυτούς που θα κάνουν το εμβόλιο. Διότι πρόκειται, το ξαναλέω, για ένα εμβόλιο το οποίο δεν έχει ελεγχθεί από άποψη ούτε αποτελεσματικότητας, ούτε ασφάλειας, ούτε παρενεργειών μεσοπρόθεσμων και μακροπρόθεσμων. Άλλωστε, ήταν αδύνατο να ελεγχθούν από άποψη μεσοπρόθεσμων και μακροπρόθεσμων παρενεργειών και τον πολύ απλό λόγο ότι είναι νέο σε κυκλοφορία. Γι' αυτό ακριβώς τα εμβόλια τα οποία κατασκευάζονταν με τον παραδοσιακό τρόπο είχαν ένα πάρα πολύ μακρύ χρόνο προετοιμασίας, παραγωγής. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Το εμβόλιο της παροτίτιδας, που είναι το ταχύτερο από όλα που κατασκευάστηκε, χρειάστηκε 4 χρόνια από τη σύλληψή του μέχρι την έγκρισή του, το 1967. Η ευλογιά χρειάστηκε 34 χρόνια, το εμβόλιο της ευλογιάς. Το HPV, αυτό για τα ανθρώπινα θυλώματα, τον ιό των ανθρώπινων θυλωμάτων, χρειάστηκε 15 χρόνια. Η Λαρά χρειάστηκε 9 χρόνια. Η πολυμερίτιδα 7. Η παροτίτιδα 4. Δηλαδή έχουμε ένα μέσο όρο στα συμβατικά εμβόλια 10,7 χρόνια το καθένα, ο μέσος όρος εδώ. Και εδώ πέρα μας λένε κορονοϊό σε 8 με 12 μήνες. Αυτά τα πράγματα είναι παρανοϊκά και δικαιολογούνται μόνο από την απληστία των φαρμακευτικών εταιριών. Αλλά και της εξουσίας. Κύριε Γρήβα, θέλω ένα ερώτημα να σας κάνω στον χρόνο που έχω. Ναι. Πώς βλέπετε τις εκπτώσεις στη δημοκρατική λειτουργία και στα ατομικά δικαιώματα? Είναι πολύ σημαντικό γιατί βλέπουμε ότι ένας ιός δημιουργεί υγειονομική δικτατορία. Και σας άκουγα προηγουμένως που λέγατε ότι εγώ δεν ζω σε μια κοινοβουλευτική δημοκρατία, αλλά σε μια δικτατορία. Για εξηγήστε μου τι επιπτώσεις έχει και πού είναι αυτή η ιστορία που πρέπει να δούμε. Ναι. Επειδή μελετάω το θέμα αρκετά χρόνια σε ό,τι αφορά τα εμβόλια και από τον Οκτώβριο πέρσι, όπου είχαμε την περίφημη προσομοίωση από τον Bill Gates, κατά τη γνώμη μου τον Χίτλερ του 21ου αιώνα, έτσι. Λοιπόν, αυτός είναι ο υπαριθμένα διαχειριστής αυτής της ιστορίας σε παγκόσμιο επίπεδο. Και μόνο το γεγονός ότι τα μέτρα αυτά εφαρμόστηκαν με μια φρικαλαία ομοιομορφία σε παγκόσμιο επίπεδο σημαίνει ότι υπήρχε από πίσω ένα κεντρικό καθοδηγητικό όργανο. Και αυτό μπορώ να το προσδιορίσω το καθοδηγητικό όργανο. Και μπορώ να το προσδιορίσω σε επίπεδο παραγωγής δίθεν θεωριών συνωμοσίας, διότι είμαστε πεπισμένοι, ξέρουμε όλοι, ότι τις θεωρίες συνωμοσίας της πλάκας τις παράγουν ενδεχομένως ανόητοι, αλλά τις συνωμοσίες πραγματικές τις εφαρμόζουν αυτοί που έχουν την ισχύ, την εξουσία δηλαδή. Και οι οποίοι έχουν μετά την πολυτέλεια να περιγελούν τους παραγωγούς των θεωριών συνωμοσίας. Δηλαδή οι πραγματικοί συνωμότες περιγελούν τους θεωρητικούς συνωμότες. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ναι, ναι. Λοιπόν, τώρα το ζήτημα είναι το εξής. Υπάρχει ένα κεντρικό όργανο. Τι λέω ότι συνέβη? Επειδή μου ήταν αδιανόητο να δεχτώ το βλακώδες επιχείρημα ότι ήταν δυνατόν από αφορμή έναν ιό, πράγμα που δεν έγινε ποτέ στην ιστορία της ανθρωπότητας, να νεκρώσει η παγκόσμια οικονομία και η κοινωνία από αφορμή έναν ιό. Λοιπόν, δηλαδή είναι πολύ απλό. Σκέφτεται κανείς ότι όταν παίρνει φωτιά ένα διαμέρισμα σε μια πολυκατοικία, δεν γκρεμίζει κανείς την πολυκατοικία για να σβήσει τη φωτιά στο διαμέρισμα. Προτείνει να σβήσει τη φωτιά στο διαμέρισμα ρίχνοντας νερό. Εδώ αποφάσισαν να σβήσουν τη φωτιά στο διαμέρισμα γκρεμίζοντας την πολυκατοικία. Δηλαδή γκρεμίζοντας την παγκόσμια οικονομία και κοινωνία. Και αυτό δεν έγινε μόνο για το κέρδος, ενώ το άγιο δισκοπότηρο της μαφίας της Big Pharma. Έγινε για κάτι πολύ περισσότερο. Και αυτό το περισσότερο συνδέεται με το γεγονός ότι μετά την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, η ισορροπία η οποία καθόριζε την ύπαρξη, τη λειτουργία του πλανήτη με βάση ένα δίπολο
Ηνωμένες Πολιτείες, Σοβιετική Ένωση, και η οποία μας διασφάλισε μισό αιώνα ειρηνικής ζωής, δεδομένου ότι σε κανένα επίπεδο δεν χτυπήθηκαν ένοπλα οι δύο μεγάλες δυνάμεις και περιορίζονταν και οι δύο σε περιφερειακούς πολέμους δια αντιπροσώπου. Λοιπόν, ξέρουμε όμως ότι η ανατροπή μιας κατάστασης ισορροπίας δημιουργεί ένα κενό και η φύση και η ζωή και η εξουσία τα κενά δεν τα ανέχεται. Έπρεπε να αντικατασταθεί αυτή η ισορροπία που ανατράπηκε από κάποια καινούργια. Δυστυχώς ζούμε σε αυτή τη φάση της ενεξελίξη αναδιοργάνωσης της καινούργιας ισορροπίας, στην οποία από ό,τι μπορώ να δω, θα έχουμε δύο δυνάμεις που θα παίζουν τον πρώτο ρόλο, εννοώ τις Ηνωμένες Πολιτείες και την Κίνα, και μία δύναμη, τη Ρωσία, η οποία θα παίζει ένα δευτερεύοντα ρόλο. Από εκεί πέρα διαμορφώνεται μια αρχιτεκτονική της ισχύως, η οποία έχει να κάνει με την κατάταξη των διαφόρων χωρών με βάση τα δύο στοιχεία της δύναμης, δηλαδή τον πληθυσμό και τον πλούτο, και καταλαβαίνετε ότι σε αυτή την καινούργια αρχιτεκτονική της ισχύως θα διαμορφωθούν ισορροπίες που θα κρίνουν και την πορεία της κάθε χώρας χωριστά. Εμάς, θέλω να πω με αυτό ένα πράγμα, ότι στην προηγούμενη εγκαθίδρυση μιας κατάστασης ισορροπίας, αναφέρομαι στις συμφωνίες του Στάλιν Τσόρτσιλ στη Μόσχα σε 9 και 10 Οκτωβρίου του 1944, από αφορμή το γεγονός ότι ο Τσόρτσιλ ήθελε να κρατήσει υπό τον έλεγχό του τους θαλάσσιους δρόμους που οδηγούσαν στην αυτοκρατορία, ενώ και ιδιαίτερα στο αυτοκρατορικό πετράδι του στέματος στην Ινδία, δεν δίστασε να θυσιάσει, παρέδωσε δηλαδή στο Στάλιν, τη μοίρα ολόκληρων των χωρών της Ανατολικής Ευρώπης.